στην ψυχαγωγία και τη γυμναστική. Σήμερα θα μάθουμε ένα νέο μάθημα γυμναστικής που ξετρελαίνει όλο και περισσότερα τα παιδιά τον τελευταίο καιρό. Ονομάζεται Ζούμπα και τα δύο σημαντικά στοιχεία αυτού του προγράμματος είναι ο χορός και η μουσική. Πάμε λοιπόν να γυμναστούμε χορεύοντας. Από ό,τι βλέπετε θα σας δείξουμε σήμερα Ζούμπα. Τον τέλος συνδυασμό άσκησης και χορού μαζί. Οι μικροί μας φίλοι ετοιμάζονται και είμαστε έτοιμοι να διασκεδάσουμε. Κάνω ζούμπα και συγχρόνως πιλάτες στον ελεύθερό μου χρόνο. Εμένα με λένε Λεάνα, τώρα άρχισα να κάνω ζούμπα. Κάποια κάνουν λιγότερο καιρό, κάποια περισσότερο, δεν έχει σημασία γιατί στο Zumba Kids δεν μας νοιάζει τι προηγούμενες γνώσεις έχουμε, μας νοιάζει να περνάμε καλά και να διασκεδάσουμε ενώ ταυτόχρονα γυμναζόμαστε. Ανοίγω ποδαράκι. Και δύο. Με λένε Απόστολο, κάνω πιλάτες με τη Μάντι, Ζούμπα με την Ιωάννα εδώ και λίγους μήνες και είπα και στις συμμαθήτριές μου να έρθουν και αυτές. Εμμανουέλα, σ' αρέσει που κάνει Ζούμπα? Ναι, πάρα πολύ. Εσένα, Αγακλείο, σ' αρέσει η Ζούμπα? Μ' αρέσει πολύ και πιστεύω ότι διασκεδάζομαι. Ωραία. Εσένα σ' αρέσει η Ζούμπα? Ναι. Πάμε κάτω. Με λένε Λίνα, κάνω ζούμπα για διασκέδαση και πιλάτες παράλληλα. Μου αρέσει ο χορός και το θεωρώ σαν χόμπι.